Λοιπόν, πάμε να βάλουμε τώρα τα λάδια. Βγάζουμε εδώ το σιτάκι μας. Βγάζουμε, έχει ένα μαγνητάκι. Το καθαρίζουμε μήπως έχει τίποτα γρέζια. Αφού το καθαρίσουμε, το ρίχνουμε πάλι μέσα. Τέρμα κάτω. Το βάζουμε εδώ μέσα και αφού δούμε ότι δεν έχει άλλα λάδια, βάζουμε την τάπα πολύ προσεκτικά να μην χαλάσουμε το σπήρωμα. Και να καταλάβουμε ότι πηγαίνει με το χέρι. Και σφίγγουμε, όχι πάρα πολύ. Δεν θέλει πάρα πολύ, να μην χαλάσουμε το σπήρωμα. Εκεί πατάμε και ένα σκούπισμα. Παίρνουμε τα λαδάκια μας, τα ανοίγουμε. Εγώ θα το ρίξω όλο το λίτρο. Δεν μπορεί να γράφει και η τάπα πάνω. Με να λέει 0,8. Σιγά εγώ το ρίχνω όλο. Και το ρίχνουμε. Αφού ρίξαμε το λάδι μας, σκουπίζουμε το δείκτη και κοιτάμε ξεβίδωτο πάντα. Εγώ το ρίξω όλο το λίτρο και βλέπουμε ότι είναι κομπλέ. Τώρα, επειδή μου ανάβει το all check, κάθε 1000 χιλιόμετρα ανάβει all check. Πάμε εδώ στο mode, πάμε εδώ στο oil, εδώ σου λέει τα χιλιόμετρα που έχεις κάνει. 1146. Πατάς 3 φορές set και έσβησε. Και το oil 0. Μετά από 1000 χιλιόμετρα θα ξαναανάψει πάλι. Τώρα θα αλλάξουμε τα χερολιά. Υπάρχουν δύο τρόποι να τα αλλάξουμε. Να βγουν δηλαδή. Ένας είναι να τα κόψουμε και ένας άλλος είναι με τον αέρα. Όπως δηλαδή τα κάνουμε τώρα. Παίρνουμε το πιστόλι αέρα και το βάζουμε εδώ. Εδώ θα βγει σίγουρα πιο εύκολα. Βάζουμε μέσα το πιστόλι κάπως έτσι και φυσάμε και εδώ φουσκώνει. Και με το που φυσάμε τραβάμε. Το φουσκώνουμε δηλαδή, φουσκώνει και ανοίγει. Παίρνουμε τα καινούργια τώρα. Λοιπόν, αυτό που έχει μικρότερη τρύπα πάει από εδώ. Αυτό που έχει μεγαλύτερη τρύπα πάει εδώ στην καζιέρα. Θα το βάλω εδώ με τα γράμματα προς τα πάνω. Καλό θα είναι να βάλετε ή λίγο ενόπνευμα ή λίγο σαπούνι. Πολύ λίγο όμως, για να μην γλιστράει στον δρόμο. Νύχτωσε μέχρι να βάλουμε τα χερούλια. Όχι, είχα και άλλη μια δουλίτσα και έπρεπε να τα αφήσουμε το μηχανάκι. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε το πατάκι. Από εδώ το έβαλα. Λοιπόν, αυτά εδώ στο VF είναι βιδωτά. Παίρνουμε ένα δεκαράκι. Λύνουμε εδώ κάτω, έχει μια βίδα. Εδώ. Λοιπόν, μία. Και εδώ κάτω έχει μια τρύπα. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Έτσι την τρύπα έχει μια με σταυροκατσάβιδο. Την λύνουμε και αυτήν εδώ. Λοιπόν, αφού το βγάλαμε με τις δύο τσβίδες, αυτό εδώ δεν έχει τις βόλτες εδώ για να μπουν οι βίδες. Γι' αυτό θα πρέπει να βγάλουμε το λαμάκι από εδώ και να το βάλουμε στο καινούριο. Αυτό εδώ είναι το λαμάκι. Έτσι. Παίρνουμε το καινούριο μας και το βάζουμε έτσι εδώ.
Το πολύ το σπήρωμα θα μπει από εδώ, γιατί η σταυροκατσάβιδη βίδα είναι κοντή. Και θα μπει μόνο το κεντράρουμε λιγάκι. Έτσι πρέπει να μπει, να έρχεται το σπήρωμα όσο πιο κοντά γίνεται. Καλά δοντάκι θα σφίξει. Και το βάζουμε πάνω. Έτοιμα και αυτά. Το μόνο που μου έμεινε τώρα είναι να αλλάξω ένα μπουζί. Δεν είναι κάτι να αλλάξει ένα μπουζί. Το μηχανάκι είναι πένα. Κομπλέ. Συνόρατο στα σέρβις όλα. Λοιπόν, αλάνια, αυτό ήταν το βιντεάκι. Άμα σας άρεσε, κάντε like, subscribe και όλα αυτά τα καμπανάκια. Αφήστε και κανένα σχόλιο, δείτε και την περιγραφή. Follow Instagram. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Αλάνια, τα λέμε.